κομμάτι, χρησιμοποιώντας την εμπειρία του Σούλη του Πακίτα που ήταν ο νέος προπονητής, να λειτουργήσει η ομάδα όπως σε πρότυπα μιας κανονικής ομάδας, ξέρω εγώ, ασχέτου μεγέθους. Το μέγεθος θα καθοριστεί από εμάς δηλαδή, αλλά η αρχή είναι να λειτουργήσει μια ομάδα σε σωστά πρότυπα, αλλάξουμε την οτροπία μας. Η ομάδα δεν είναι του Συμβουλίου, η ομάδα είναι ολονών. Θέλουμε το ποδόσφαιρο στο χωριό μας να το κάνουμε πολιτιστικό γεγονός. Θα κάνουμε marketing της ομάδας για να προσελκύσουμε τον κόσμο. Ήδη η ομάδα συνδέθηκε με το σύλλογο, που είναι πάρα πολύ βασικό για ένα χωριό, έτσι. Συνδέθηκε η ομάδα με το σύλλογο. Θα συνδιοργανώνει, θα συμμετέχει στα πολιτιστικά του χωριού, δηλαδή η ομάδα. Έτσι. Πρέπει να βοηθήσουμε όλοι όσοι θέλουν, τέλος πάντων. Εμείς από την πλευρά μας, στο Συμβούλιο, γιατί είμαστε καινούργιοι και είμαστε και λίγο άπειροι, λειτουργούμε χωρίς παρασκήνια πολλά. Θέλουμε να είμαστε ρεαλιστές και θέλουμε την ομάδα μας να την κάνουμε να είναι υγιής. Έχει κάποια πράγματα που είναι όραμα, ξέρω εγώ, για μας. Θα γίνει μεγάλη προσπάθεια για να τα καταφέρουμε αυτό το πράγμα. Εμείς θα προσπαθήσουμε να προσφέρουμε στον καθένα σας ό,τι χρειάζεται για να κάνει το χόμπι του, έτσι. Απλά πρέπει και αυτός που κάνει το χόμπι του και μπαίνει μέσα σε μια ομάδα να μπορεί να προσφέρει τη συμμετοχή του, ξέρω, και τη συνέπειά του για να μπορέσει αυτό το πραγματάκι που έχουμε σαν όραμα να υλοποιηθεί. Η αξία των ποδοσφαιριστών, κατά τη δικιά μας άποψη, είναι αρκετά υψηλό επίπεδο. Δηλαδή, η ομάδα μας δεν ξεκινάει από το 0, κατά τη δικιά μας άποψη, έτσι πάντα. Δεν ξεκινάει από το 0, έχουμε τις βάσεις δηλαδή και μπορούμε αυτά τα πραγματάκια, δεν είναι φανταστικά, είναι ρεαλιστικά. Μπορούμε να τα κάνουμε, αλλά εξαρτάται από όλους μας. Έτσι. Ένα άλλο θα σας μιλήσει και ο Σούλης θα σας πει δύο πραγματάκια να γνωριστείτε κιόλας σαν πρώτη φάση. Όποιο παιδί από εσάς τώρα, γιατί η μεταγραφική περίοδο δεν έχει ξεκινήσει ακόμη. Έτσι. Είναι κάποια παιδιά που θα σκεφτούν κάποια πραγματάκια για αποχώρηση από την ομάδα, κάποια παιδιά θα θέλουν να έρθουν στην ομάδα, θα υπάρχει ένα τέτοιο πραγματάκι, ξέρω εγώ. Εμείς θα παρακαλούσαμε όλους σας, όπως και εμείς δηλαδή, αφιλοκερδώς και με πολλή προσπάθεια, γιατί για να παίξετε εσείς μπάλα δεν μπορείτε να φανταστείτε τι προσπάθεια χρειάζεται. Θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε κάτι και θέλουμε από εσάς τη βοήθειά σας. Και η βοήθεια δικιά σας είναι να συμμετέχετε και να κάνετε το χόμπι σας. Αυτή είναι η βοήθεια που θέλουμε από εσάς, δηλαδή δεν ζητάμε κάτι άλλο, έτσι. Απλά και εσείς θα ευχαριστήσετε όταν η ομάδα λειτουργεί σωστά, θα ευχαριστήσετε και εσείς την μπάλα σας και εμείς θα υλοποιούμε το όραμα του χωριού. Γιατί σας είπα πάλι, ο σκοπός της καινούργιας διοίκησης είναι να γίνει το ποδόσφαιρο στο χωριό πολιτιστικό γεγονός. Έτσι. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω. Όποιο παιδί φεύγοντας από εδώ, αύριο μεθαύριο, παραμεθαύριο, ό,τι θέλει, θα μπορεί να αλλάξουμε τηλέφωνα, θα σας δώσουμε ένα τηλέφωνο και του προπονητή και τα δικά μου βασικά το έχετε δικό μου τέτοιο. Μπορεί να κλείνουμε ένα ραντεβού και να συζητάμε πραγματάκια ατομικά του ή κάποιος έχει ένα φίλο, ξέρω εγώ, που θέλει ενδιαφέρεται να μπει σε αυτή την παρέα, να πηγαίνουμε στο γραφείο, να συζητάμε όμορφα, πολιτισμένα, χωρίς προστριβές, δεν έχουμε πρόβλημα με κανέναν, δεν θέλουμε προστριβές με κανέναν, δεν μας πειράζει αν κάποιος έχει αντίθετες απόψεις και τέτοια. Εμείς θέλουμε από εσάς αυτό το πραγματάκι για να υλοποιήσουμε ένα πράγμα ωραίο, οργανωμένο και να παίζουμε μπάλα. Ο Σούλης ο Πακίτας είναι ο νέος μας προπονητής. Είναι προς τιμή μας που δέχτηκε, παρόλο ότι είχε προτάσεις από ομάδες του νησιού, το επέλεξε μόνος του. Εμείς του κάναμε μόνο, όπως μιλάω σε εσάς, μιλήσαμε και σε αυτόν τον άνθρωπο, δηλαδή του είπαμε το όραμά μας μόνο. Επέλεξε να έρθει σε εμάς, πιστεύοντας στο όραμα που έχουμε εμείς, έτσι. Και πρέπει και εμείς να δείξουμε, ας πούμε, μια συνέπεια ή να προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε, ξέρω εγώ, να υλοποιηθεί αυτό το πραγματάκι το οποίο θα είναι φανταστικό κατά τη δικιά μου άποψη. Έτσι. Τώρα θα σας πει τι πραγματάκια και ο Σούλης για να περνάμε στο επόμενο. Μόνο το γήπεδο δεν έχει. Λοιπόν, το τηλέφωνο μου είναι εδώ, μετά να το γράψετε όσοι θέλετε για οποιοδήποτε
έπαιξα μπάλα, παιδιά, ξέρω πώς είναι να παίζει μπάλα, ξέρω την ψυχολογία ενός ποδοσφαιριστή και είναι πάρα πολύ βασικό αυτό. Το πώς σκέφτεται δηλαδή, τι κίνητρα έχει και γενικώς πώς είναι να ζει για το ποδόσφαιρο. Τώρα υπάρχουν δύο κομμάτια, θα σας μιλήσω λίγο γιατί ξέρω ότι και μπάλα και θέλω να δω και εγώ, για να μην σας ζαλίζουμε την πολύ. Δύο πραγματάκια θα σας πω μόνο. Ο ποδοσφαιριστής εξαρτάται, έχει δύο πράγματα να ασχοληθεί ο εαυτός του, είναι η ψυχή και το σώμα. Όσο αφορά το πρώτο και την ψυχή, δηλαδή την ψυχολογία του ποδοσφαιριστή, πρέπει εγώ, είμαι υπεύθυνος γι' αυτό, να τον έχω ψυχολογικά έτοιμο να μπει στην συζήτηση στον αγώνα. Άρα αυτό θέλει, γίνεται μόνο με συζήτηση, να το ξέρετε, ότι οτιδήποτε πρόβλημα έχετε. Το ξαναλέω, για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι η ψυχολογία του ποδοσφαιριστή. Αν δεν γουστάρει να είναι στην προπόνηση, ή αν δεν γουστάρει να παίξει μπάλα, ή αν δεν γουστάρει εμένα, είναι προτιμότερο στα μάτια να με κοιτάξει να το πει. Να μην γουστάρει τον Άρη, τον Κώστα, το συντέχτη του, κάτι. Άρα, η επικοινωνία είναι το βασικότερο απ' όλα. Όσο αφορά το δεύτερο κομμάτι που έχει να κάνει με το ποδοσφαιρικό κομμάτι, και σε αυτό πάλι υπεύθυνος είμαι εγώ, βέβαια να κάνω μια παρένθεση, ο Άρης έχει πει αυτά τα πράγματα, στις τελευταίες μέρες τώρα με το αγωνιστικό κομμάτι, το ποδοσφαιρικό κομμάτι δηλαδή. Έχω μια άποψη έτσι πάνω κάτω τι γίνεται. Ο Μάρκος που θα έρθει έχει ένα πρόβλημα οικογενειακό και σας είδα και μια φορά σε έναν αγώνα. Και το μόνο που ξέρω είναι τον αγώνα αυτό που είδα, αυτό που έχει πει ο Άρης και την Ηλία του Σαρή. Το ξέρω από την Θεσσαλονίκη μόνο. Ναι. Άρα, παιδιά, η παρουσίαση στην προπόνηση πρέπει να είναι υποχρεωτική, βέβαια, στο σημείο που κάποιος δουλεύει και δεν μπορεί, οι δικαιολογημένες δηλαδή οι απουσίες, εννοείται ότι τις δέχομαι. Αλλά και σε αυτό ακόμα το σημείο θα είμαι λίγο κάθετος. Εγώ θα είμαι κάθε μέρα στο γήπεδο. Το έχω τονίσει και στον πρόεδρο και στα παιδιά εδώ. Θέλω να είμαι 7 μέρες την εβδομάδα στο γήπεδο. Όταν θα έχουμε ρεπό που μπορεί κάποιος και δουλεύει, να έρθει να κάνει. Να μαζευόμαστε 3-4 δηλαδή που δεν θα μπορούν οι ιατροί και θα την κάνουμε Τετάρτη την προπόνηση. Για αυτούς τους 3-4 παιδιά. Και εννοείται ότι αυτή η δουλειά θέλει και ένα επιστήμονα. Έχω κανονίσει να έχουμε ένα γυμναστή μαζί μου. Κοιτάω τώρα να δούμε ποιο θα πάρουμε. Ο οποίος επιστήμονας, δεν ξέρω, δεν έχει δεχτεί. Άλλη πώς θα Λοιπόν, δεν το λέω, πλάκα κάνει έτσι. Αλλά έπρεπε να το έχεις μελετήσει να το πεις. Να δουλέψουμε λίγο στη φυσική κατάσταση δηλαδή, και ο οποίος γυμναστής ή γυμνάστρια δεν ξέρω τι θα είναι, θέλω να την ακούτε όπως ακούγατε και εμένα. Για μένα είναι το ίδιο ακριβώς. Αποκτώντας λοιπόν αυτή τη φυσική κατάσταση, πρέπει να είναι δεδομένο ότι θα αποκτήσουμε πράγματα τα οποία θα δουλέψουν στο γήπεδο μετά. Σημαντικό κομμάτι είναι η προετοιμασία, η οποία θα αρχίσει 16 Αυγούστου. Σας το λέω από τώρα, δηλαδή είναι η μέρα Τρίτη. Μην γελάς. Για αυτούς που μπορούν εννοείται, έτσι. Αυτοί που δουλεύουν και δεν μπορούν, θέλω να με ενημερώσουν για να ξέρω πώς θα το χειριστώ. Η προετοιμασία τώρα, επειδή ξέρω το ποδόσφαιρο και ξέρω ότι είσαι ένας τέχνης και ξέρω ότι γουστάρω το ποδόσφαιρο και την μπάλα, θα γίνει με πολλά στοιχεία με την μπάλα. Τα τρεξίματα δηλαδή, τα τρεξίματα θα έχουν πάρα πολύ μπάλα, έτσι ώστε να το ευχαριστήσετε κι εσείς, γιατί ξέρω ότι να τρέχει γύρω-γύρω και σπίτι και τέτοια, χωρίς μπάλα είναι. Άρα θα προσπαθήσω να βρω ένα τρόπο και μάλιστα
μάλιστα είναι και την πρώτο διάστημα, δηλαδή είναι περίπου ένας μήνας προετοιμασία με καρτί στο πρωτάθλημα ή τα πρώτα μάτια του τέλους δεν ξέρω πώς θα είναι. Άρα έχουμε ένα διάστημα σχεδόν ένα μήνα περίπου να δουλέψουμε, αλλά θα έχει πολλά στοιχεία μπάλας, το ξέρετε αυτό. Το τόνισα και πριν, θέλω να σας δώσω κίνητρα και ένα από το μεγαλύτερο κίνητρο είναι η μισάρι του ποδόσφαιρου, μισάρι του μπάλα. Άρα θα έχει πολλά στοιχεία με την μπάλα. Θα δείτε βέβαια και μέρα με τη μέρα θα βελτιωθούμε, θα σας δώσω όσο χρόνο θέλετε, όσο υπομονή θέλετε, το έχω πει και εδώ και στη διοίκηση. Ένα άλλο στοιχείο που έχω ακούσει τώρα τελευταία, με το είπαν τα παιδιά εδώ στη διοίκηση, το ξέρετε από την παιδιά αυτό το πράγμα, ότι είστε σαν μια παρέα και είστε μια παρέα. Αυτό εμένα με χαροποιεί πάρα πολύ. Όπου και αν το λέω σε ό,τι ομάδες ήμουνα, και όταν έχω τα παραγωγές σαν προσωπικές, θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλο κομμάτι για να προχωρήσεις. Έχω βέβαια ένα κακό ότι βγαίνουμε και εγώ μαζί με τα παιδιά. Το λέω κακό γιατί καμιά φορά μπορεί να ξεφύγει κάποιος και να μου μιλήσει σαν φίλο. Βέβαια θα δώσω κάποια μια γραμμή, μια κόκκινη γραμμή όπως το τώρα τελευταία τα δείχνω κυβέρνηση. Θέλω να είμαστε φίλοι, θέλω να είμαι πατέρας σας, αδερφός σας, παππούς σας, θέλω εγώ για κάποιον, όπως καταλαβαίνετε εσείς. Για τη διοίκηση τώρα, να πω μια πραγματάκια, γιατί αναφέρομαι μόνο στο κομμάτι του ιστορικού και στο ψυχολογικό, είναι αυτό που είπε ο Άλης πριν, είναι μια καινούργια διοίκηση. Εγώ έκλεισα σε αυτή την ομάδα γιατί είδα καινούριους ανθρώπους με όρεξη, με οράματα και αυτό με έκανε να μπω στην ομάδα. Άρα, παιδιά, πρέπει να δώσετε, να σβήσετε το χθες, να το σβήσετε το χθες από το σήμερα και να κοιτάξετε από αύριο και μετά ότι υπάρχει μια διοίκηση η οποία θα προσπαθήσει να σας δώσει ό,τι είναι δυνατόν, είτε είναι ψυχολογικό, είτε είναι κλιματικό, είτε δεν ξέρω πώς θα είναι, η οποία διοίκηση απαρτίζεται και από ένα τεχνικό τμήμα αυτή τη στιγμή πάρα πολύ καλό. Άρα νομίζω ότι αυτό το πακέτο έχω την εντύπωση ότι πρέπει να το δοκιμάσει. Και κάποια παιδιά δηλαδή που θέλουν να φύγουν ή θέλουν να δοκιμάσουν κάτι πιο πάνω ή κάτι πιο κάτω. Είναι μεγάλη ευκαιρία να δοκιμάσετε κάτι και γι' αυτό έδωσα το τηλέφωνο εδώ να μιλήσουμε κάποια παιδιά. Όποια θέλετε εσείς, όποιος δεν ξέρω τώρα πράγμα, θέλω να μιλήσουμε και 15 και είμαστε εδώ, να βάλουμε ένας, δύο, ακόμα και σήμερα εδώ θα είναι, να φύγω σε 4-5 μέρες. Άρα στις 4-5 μέρες κάποιος αν θέλει μπορεί εννοείται να μιλήσει και θα ξανάρθω σε 10 μέρες, δηλαδή στις 5 Ιουλίου θα είμαι πίσω πάλι, οπότε θα έχουμε ένα και μετά όποιος δεν μπορεί την ώρα ή δεν θέλει. Για τις ώρες προπόνησης θα κανονίσουμε, θα βρούμε μια κοινή ώρα, όταν δεν έχουμε γήπεδο, θα κανονίσουμε με τη διοίκηση εδώ πέρα να υπάρξει όσο γίνεται μια κοινή ώρα για όλους, για να μπορούν να είναι όλα τα παιδιά. Έχω ζητήσει κάποια πράγματα από τη διοίκηση από την πρώτη μέρα να υπάρχουν στο γήπεδο, για να είστε έτοιμοι εσείς, για να ικανοποιηθείτε εσείς. Είναι κάποιες λεπτομέρειες που και όταν έπαιζα μπάλα τις θεωρούσα σημαντικό κομμάτι. Ακόμα και η κάλτσα που φοράς, νομίζω ότι πρέπει να είναι. Να σας πω καλό υπόλοιπο κρατητικό, πάλι τα παιδιά και κάτι τώρα άρχισε. Έτσι δώσαμε μια ημερομηνία η οποία θα ξαναδοθείτε, θα ξαναμιλήσουμε για αυτή την ημερομηνία. Αυτή είναι όμως η μέχρι στιγμής η απόφασή μου. Πρέπει να γίνει κάτι τραγικό για να μην αλλάξει αυτό. Και τέλος να πω αυτό που είπα και πριν. Δώστε βάση σε αυτά που προσπαθεί να κάνει αυτή η καινούργια διοίκηση. Είναι πολύ σημαντικά πράγματα. Είναι πολύ ευχάριστο που έχετε αυτή την καινούργια διοίκηση. Εγώ, επειδή κοιτάω και λίγο διορατικός,
κάτι καλό θα βγει. Θα δείτε ότι μέσα στο γήπεδο δηλαδή κάποια στιγμή θα βγουν πράγματα, κάποια αυτοματισμοί, κάποια πράγματα τα οποία ούτε εσείς δεν μπορείτε να τα φανταστείτε. Αυτά. Από μένα. Το τηλέφωνο είναι εδώ, το γράψετε όλοι μετά όσοι θέλετε. Να πάρετε ένα τηλέφωνο. Κάποιο παιδί θέλει να πει κάτι. Αρχική, ξέρω εγώ, η μεγάλη, ξέρω εγώ κάτι. Κανένας. Το παλί. Το καλό είναι το παλί. Είναι καλό παιδιά. Και είστε καλό παιδιά. Ναι, εγώ ήθελα να πω στα παιδιά, ας πούμε, ότι η ομάδα, όπως καταλάβατε από όλα αυτά που ακούσατε, ξέρω εγώ, θέλει να οργανωθεί στη βάση της. Το ρόστερ να κάνει καινούργια πραγματάκια, αλλά για να γίνει αυτό πρέπει να υπάρχει ένα ρόστερ. Δηλαδή, να υπάρχετε εσείς. Είναι πολύ βασικό. Οι μεταγραφές τελειώνουν 30-31 Αυγούστου. Και έχει ξανά μεταγραφές και το Γενάρη. Κάποια παιδιά που θέλουν, που είναι γνωστοί σας και αυτά και θέλουν να δοκιμάσουν αυτό το πράγμα, υπάρχουν τα τηλέφωνα και αυτά, έχουμε πολύ χρόνο, ξέρω εγώ, να συζητήσουμε και με τον Σούλη, ξέρω εγώ, και να φτιάξουμε το ρόστερ μας, ούτως ώστε να μπορούμε να δουλεύουμε σε αξιόλογο, να ξεκινήσουμε μάλλον από ένα αξιόλογο βαθμό. Και όπως και κάποια παιδιά, όπως είπε ο Σούλης, κάποια παιδιά που σκέφτεστε να αποχωρήσετε από την ομάδα, ξέρω εγώ, ξανασκεφτείτε το ή μην βιαστείτε ή δοκιμάστε κάτι ή πάρτε το στο μυαλό σας, ξέρω εγώ. Έχετε ακόμα πολύ, μην λειτουργείτε επιπόλαια δηλαδή και προαποφασίζετε πραγματάκια, γιατί κάποια στιγμή μπορεί να αλλάξετε και μετά επειδή έχετε δώσει το λόγο σας κάτι αυτά να μην κάνετε. Το ποδόσφαιρο είναι ένα πράγμα που είναι χόμπι, πρέπει να το κάνετε για να το ευχαριστιέστε, έτσι. Οπότε οι αποφάσεις που θα πάρετε μην τις βιάζεστε και να το σκεφτείτε. Αυτό τώρα είναι ένα γενικό πραγματάκι που σας το λέω, σας το λέω και πολύ σαν άρεση, ξέρω εγώ, αλλά είναι και η γραμμή μας να λειτουργούμε έτσι με αυτόν τον τρόπο. Αν κάποιο παιδί πραγματικά και θέλω να πω για αυτούς τους λόγους, γιατί οι λόγοι που θα πει θα είναι προφανώς παλιά διοίκηση, παλιός τεχνικός, δεν ξέρω, κάτι που λειτουργούσε καλά, δεν θα το δικαιολογήσω. Αν μου πει όμως ότι ξέρεις εκεί που πάω, βλέπω ότι θα περάσω καλύτερα, ξέρω εγώ, ή θα μαγειρηθώ καλύτερα, και μου εξηγήσει τους λόγους, θα είμαι πρώτος που θα πω φύγει. Ξέρω. Κανένα δεν κάνει το ζώη, αλλά θέλω να βοηθήσω ακόμα και το παιδί που θέλει να φύγει. Αν μου εξηγήσει πραγματικά ότι αυτοί είναι οι λόγοι και το πιστέψω, δηλαδή καταλάβω ότι όντως είναι σαν ξένο σώμα και ότι εκεί που θα πάει θα του πει οτιδήποτε, να το βοηθήσω κιόλας για να φύγει. Αλλά αυτό που λέει ο Άρης είναι το ετοιμάστε. Σε διάκοψα. Όχι, αυτά θέλω να πω. Θα κάνει και το Ιανουάριο. Ξεκινάμε και όσοι δεν έχουν αρέσει, ας πούμε, Δεν ξέρω τι γίνεται, επειδή θα αρχίσουν 16 Αυγούστου, θα μου πει κάποιο παιδί για το παλί, ότι μέχρι 31 είναι και εβδομάδες και μπορεί να προλάβω να αποφασίσω. Δεν μ' αρέσει το φάστα του Άρη, η δουλειά μου. Είναι μικρό το διάστημα, είναι 2 εβδομάδες, αυτό είναι αλήθεια. Αλλά συμπερίληψη, αν είσαι λίγο ψαγμένο παιδί και έξυπνο, θα καταλάβεις τις 2 εβδομάδες αυτές ότι μπορείς να βγάλεις την απόφαση. Έτσι νομίζω. Και όπως είπε και ο πρόεδρος, υπάρχει και Γενάρης μετά. Αυτό είπαμε τώρα τα. Μπορεί κανένα παιδί να μην θέλει να φύγει, έτσι μιλάμε τώρα. Ναι, μιλάμε γενικά για να πάρουμε όλες τις παράμετρους. Έτσι μόνο να φύγει, να μην ικανοποιούταν και να πει ξέρεις τι, τώρα με αυτά ικανοποιούμε. Να πει τώρα ναι, θα κάτσω, θα θυμάσαι. Ακόμα και αυτό θέλω να πω τώρα. Γιατί πέρυσι δεν ικανοποιούταν. Ήταν οι λόγοι. Για να μπορέσω να τον βελτιώσω. ένας λόγος ήταν ότι το ρόστερ του είναι μικρό και κάποιοι θέλουν να είναι, ας πούμε, 25-30. Κάποια παιδιά θα έρθουν. Τώρα τον αριθμό δεν γνωρίζουμε ακόμη. Κάποιοι νέοι παίκτες θα έρθουν. Το ρόστερ θα δουλεύει παιδιά μέχρι 31 Αυγούστου.
να πει στο δίλημα να πάω το πόνο δεν μου πάω. Ή θα κουβαλάω πάλι στο εγώ, θα πάω στον άλλο να χτυπήσω στο σπίτι του νου, να βρω παπούτσια, ξέρω εγώ ή ξέρω διάφορα πράγματα. Να μην πει αυτό το δίλημα, να έρθει μόνο για να κάνει προπόνηση γιατί του άρεσε, τίποτα. Είπε η οργάνωση. Δεν είναι τίποτα. Αυτό ήταν 2-3 άτομα. Δηλαδή, δεν θα πούμε τώρα για τη Γιάννη Βαϊτανιέρ, που ήταν ο προπονητής, γυμναστής, ο άλλο ήταν. Και η κύριε Βαϊτανιέρ το πήγαμε. Λοιπόν, να αποστολίσουν κάτω από αυτό. Κάνει προπονητή, να κάνει γυμναστή. Δεν πρέπει να τα παίξει μέσα. Δεν μπορεί να βγάλει μετώση από αυτό που μπορούσε. Εντάξει, αλλά δεν είναι και βαρόμετρο όμως Λάμπρο, γιατί όπως λειτουργούσε αυτό, αν δεν γινόταν αυτό, η ομάδα θα ήταν σε πολύ τέτοιο, έτσι. Δηλαδή, αυτά τα φέρνει ανάγκη, τα οποία είναι λάθος. Εγώ σας το εξήγησα από την πρώτη στιγμή που ήρθαμε εδώ μέσα, έτσι. Όπως και το είχα αναφέρει όταν πρώτο ήρθα να κάνω προπονητή για ένα γύρο, ξέρω. Να σας βοηθήσω μάλλον, να κάνω ότι οι ομάδες λειτουργούν με κάποιο τρόπο. Το μέγεθος αλλάζει. Ο τρόπος πρέπει να είναι αυτός. Η δικιά μας η άποψη, έτσι. Και αυτό πιστεύω ότι ο Σούλης είναι ο πιο κατάλληλος να μας βοηθήσει να το κάνουμε. Οπότε τα χτεσινά, ξέρω εγώ, και αυτά που κάναμε πέρσι και πρόπερσι και τέτοια, αυτά αφήστε και δοκιμάστε το καινούργιο πραγματάκι. Δηλαδή η συνέπειά σας και η συμμετοχή σας είναι να γουστάρετε, βέβαια, έτσι. Αυτό είναι που θα προχωρήσει το όλο πράγμα, έτσι. Δεν θα ασχολείστε δηλαδή με τίποτα άλλο πέρα από το να παίξει μπάλα και να συμμετέχει σε αυτό το πραγματάκι που λέει το ποδόσφαιρο. Και η μεταφορά θα γίνεται στο συγκεκριμένο σημείο. Μόνο αυτή που δεν ξέρω αν είναι. Αυτά τα προγραμματικά θα τα μιλήσουμε και θα τα δεν είναι πρόβλημα. Θα προσπαθήσουμε να έχουμε το γήπεδο λογικά της Αυσικής από την πρώτη μέρα της προετοιμασίας μέχρι τη φυσιολογική της σεζόν. Να μην έχουμε στα πράγματα να κάνει Άρη. Οι συνάδελφοι. Να έχουμε το γήπεδο αυτό. Θα μιλήσουμε τα παιδιά κάποια στιγμή χωρίς να είσαι συγγνώμη και όλο. Με όλα τα παιδιά. Μόνοι μας. Και θα βρούμε κοινή ώρα, θα βρούμε βέβαια πόσο μας επιτρέπουν έτσι το γήπεδο και οι ώρες. Να βρούμε κοινή ώρα που να θέλουν σήμερα στις 10 ώρα. Ένα άλλο παιδιά να σου πω, γιατί καμιά φορά θέλουμε κάτι, ξέρω εγώ, και τρεπόμαστε να αποβάλλετε ότι θέλω και για ό,τι πρόβλημα και ό,τι θέλετε, επειδή είναι πάλι σε φυσιοναλίες, είναι δικό σας κόμμα, είναι δικό σας θέμα, ξέρω εγώ. Πάμε τηλέφωνο, ο Σούλης, θα είναι ο άνθρωπος που θα συζητάει μαζί σας και εμείς θα προσπαθούμε να υλοποιούμε και να διορθώνουμε τα λάθη, ό,τι λάθος υπάρχει. Εντάξει. Μην διστάσετε δηλαδή να πάρετε τηλέφωνο τον άνθρωπο και να συζητήσετε ένα θεματάκι που σας απασχολεί, οτιδήποτε είναι αυτό. Γιατί καμιά φορά όλοι μας θέλουμε κάτι, αλλά διστάζουν να πάρουν το τηλέφωνο να συζητήσουν έναν άνθρωπο. Η συζήτηση και ο διάλογος και η συζήτηση και ανοίγει το μυαλό μας, λειτουργούμε διαφορετικά και λύνουμε και ό,τι έχουμε στο μυαλό μας. Γιατί είμαστε τα χωριά τα μικρά, τα δικά μας, ξέρω εγώ, αυτό σημαίνει σε όλη τη Λίμνο. Μας αρέσει πιο πολύ να δημιουργούμε προβλήματα, είμαστε αυτοκαταστροφικοί, παρά να μαζευόμαστε και να διορθώνουμε προβλήματα. Όπως συζήταγα με ένα παιδάκι από εσάς και του έλεγα ότι η ομάδα που παίζεται μπάλα είναι τρίτη καλύτερη του νησιού, γιατί έχει πάρει ένα τίτλο το 2013 και συμμετέχει πάντα, πάει ψηλά στο επίπεδο και είναι στην τετράδα. Και καθόταν εκεί με εκείνους και προσπαθούσε να μου αποδείξει ότι η ομάδα μας δεν είναι καλή, ας πούμε ότι είναι χάλια. Δηλαδή είμαστε αυτοκαταστροφικοί από μόνοι μας. Αυτό πρέπει να το αποβάλουμε και να μαζευτούμε όλοι κοντά, να κάνουμε αυτό το μέτριο καλό, να το κάνουμε καλύτερο. Εγώ αυτά ήθελα να σας πω. Από εσάς τώρα αν θέλει κάποιος να ρωτήσει ή αν θέλει να πει κάτι. Όποιος έχει κάποιο πρόβλημα, δεν είναι
γιατί μιλούσαμε. Έχω μιλήσει παραπάνω, αλλά Θα δείτε και στην πορεία, δηλαδή θα μιλάμε και μεταξύ μας, ότι θα υπάρχει κάποια πολύ καλή κατάσταση. Θέλετε να περάσετε στα κινητά σας το τηλέφωνο που... Παιδιά μας εδώ τώρα να μας είναι. Δύο μέρες πιστεύω. Εγώ να ξυπνώ, γι' αυτό θα με τσεκάρω. Έτοιμοι είστε? Όχι. Ρωτάει να είναι τελευταίος και να γίνει Δεν πας και πάνω. Δυνατά. Γατάρι, σηκώνει. 9-10.
θέλω να καταλάβετε εσείς τα λάθη σας. Καθένας εθνικά. Να ψάξουμε τι να βρούμε το πρόβλημα. Αυτό είναι με το οποίο να καταλάβεις ότι δεν φταίει ούτε ο διπλανός, ούτε ο τερματοφύλακας, ούτε ο. Εννοείται ότι θα κάνω και εγώ λάθη. Άνθρωπος είμαι, θα κάνω και εγώ λάθη. Και θα είναι προς τιμή κάποιου παιδιού όταν θα μου πει, ξέρεις τι, coach, δεν μπορώ να αποδώσω εκεί, μπόρεσα εκεί και τελικά όντως είχε δίκιο, και απόδοση εκεί πέρα. Θα το βγάλω και το χέρι. Θα μου ξεφύγουν και εμένα πράγματα. Δεν είμαι ούτε Θεός, ούτε. Όπως και η διοίκηση μπορεί να κάνει κάποια λάθη. Είναι άπειρη, έτσι. Γι' αυτό λέω δώστε τη χρόνο, θέλει υπομονή, μπορεί να κάνω και αυτή κάποια λάθη. Αν μπορέσω και τα καταλάβω, καλώς. Μπορεί να τα καταλάβετε εσείς. Μπορεί να καταλάβετε εσείς κάτι. Εγώ έχω 2 μάτια, εσείς βλέπω εδώ πέρα 30 μάτια. Κάτι μπορεί να καταλάβει κάποιος. Θα το πει σε μένα πρώτα και μετά θα το δείσουμε. Να πάμε στην διοίκηση και να πούμε να απαιτήσουμε αυτό και αυτό. Αυτό γίνεται λάθος. Είστε μέλη της ομάδας. Δεν είναι. Ο καθένας αυτός έχει το ρόλο. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε τα παιδιά. Να μην κουβαλάει ο άλλος 4 άτομα από εκεί πέρα, για να μην κουβαλάει τα παπούτσια του αλλού, και πάλι θα είναι αλλού και ξέρω εγώ τι. Στις πάλες θα είναι αυτός, στα παπούτσια αυτός, εγώ είμαι για το οργανωτικό κομμάτι, η διοίκηση είναι για κάποια πράγματα μεμονωμένα, ο καθένας ήδη έχουμε πάρει ρόλο σε αυτό που βλέπω. Η λειτουργική από εκεί πέρα η διεύθυνση είναι να λάβει Γιώργος. Εντάξει. Ο καθένας στον τομέα του. Για εσάς είναι, νομίζω, αυτή τη στιγμή το πιο εύκολο κομμάτι πέφτει σε εσάς. Δεν είναι τίποτα δύσκολο για εσάς. Αρκεί να μπείτε στο πνεύμα της διοίκησης του δικού μου θέματος και όλα θα πάνε ρολόγια. Σας εγγυόμαστε. Τα λέμε, τα ξαναλέμε και μια φορά λέμε λόγια και στους τέλους έργα να δούμε, έργα. Είδατε την κουραβία του κύριου Σανιάκη. Ένα παίκτη. Δεν θα το έτσι κάνει κουβέντα. Γιατί λύσει το. Για ποιος έχει το λόγο δηλαδή. Έκανε το δεν, παραπάνω. Εδώ είμαστε. Ναι, κάποιους λόγους. Εγώ 2 έπαιξα, 2 λόγους. Ένα είναι από την γενιά του Γιώργου μόνο. Και ο άλλος χωρίσαμε το προγόνο. Το μόνο είναι. Αυτοί οι 2 λόγοι. Στο υπόκεινο αγώνα. Αυτοί οι 2 λόγοι. Κύριε Συστομάτη, πώς θα το καταλάβω. Τελειώσαμε. Διότι θέλετε εδώ είμαστε. Δεν πρόκειται. Έρχονται από τη Θεσσαλονίκη στο Γρηγόρη.